Υπάρχουν ταξίδια τα οποία θυμάσαι για λίγο και υπάρχουν άλλα τα οποία αλλάζουν τον τρόπο που βλέπεις τη ζωή. Αυτά Χριστούγεννα σε καλούμε να ζήσεις κάτι πολύ παραπάνω από μία απλή εκδρομή. Σε καλούμε να ταξιδέψεις μαζί μας στην Ορθόδοξη Ιεραποστολή στην καρδιά της Κένυας, να γνωρίσεις ανθρώπους που παρά τις δυσκολίες τους χαμογελούν με δύναμη και πίστη. Να βρεθείς δίπλα σε παιδιά ορφανοτροφείων, σε μαθητές σχολείων της Ιεραποστολής, αλλά και σε οικογένειες Μασάι που θα σε υποδεχτούν σαν δικό τους άνθρωπο. Έλα να γιορτάσεις Χριστούγεννα στην Αφρική με χορούς, τραγούδια, αγάπη, αλλά και ανθρώπινη αληθινή επαφή. Να ζήσεις στην αυθεντική Κένια, να ταΐσεις καμιλοπαρδάλεις, να επισκεφθείς το ορφανοτροφείο ελεφάντων, να δεις από κοντά τη μεγαλύτερη παραγκούπολη της Αφρικής, να ζήσεις την εμπειρία του σαφάρι καθώς ο ήλιος ανατέλει πάνω από την Αφρικανική σαβάνα, να επισκεφθείς το σχολείο και την εκκλησία που δημιουργήσαμε μαζί με την τοπική κοινότητα των Μασάι και να δεις με τα μάτια σου πώς η αληθινή αγάπη γίνεται πράξη. Δεν είναι ένα απλό ταξίδι, δεν θα επιστρέψεις μόνο με φωτογραφίες και βίντεο, αλλά με εικόνες, εμπειρίες και ανθρώπους που θα μείνουν για πάντα μέσα στην καρδιά σου. 17 έως 26 Δεκεμβρίου του 2026, Χριστούγεννα στην Κένια με την ομάδα Πάμε Ιεραποστολή. Οι θέσεις είναι περιορισμένες, γράψε στα σχόλια Πάμε Χριστούγεννα για να λάβεις περισσότερες πληροφορίες.